των οφειλών του, η οποία δεν έγινε. Όχι βεβαίως μια ασφάλιστα ανέργου, όπως επαναλαμβάνω σαφώς φαίνεται από την τηλεόραση και η λιπόγραφη της φίλου. Από τότε μέχρι χθες και παρά τις επανειλημμένες εκκλήσεις μου, οι υπηρεσίες του ΕΔΕΑ δεν μου έχουν απαντήσει ποιο είναι το ύψος αυτών των οφειλών στον κλάδο υγείας, ώστε επιτέλους να τις τακτοποιήσουν. Στο θέμα παρενέβη η διοίκηση του ΕΔΕΑ, η οποία σε ανακοίνωσή της αφήνει έκθετη τον κύριο Κοινόπουλο, τονίζοντας ότι από το 2008 δεν κατέβαλε εισφορές στο ταμείο, αν και είχε ενημερωθεί για τις οφειλές του. Ειδοποιήθηκε εγγράφος για τις οφειλές του και τις προσαυξήσεις που συνεπάγεται η μία έγκαιρη καταβολή εισφοράς προαιρετικής ασφάλισης. Στο διάστημα των 4 ετών δεν κατέβαλε καμία εισφορά. Ο ΣΥΡΙΖΑ σε ανακοίνωσή του κάνει λόγο για πρωτοφανή απάτη σε βάρος του Επικουρικού Ταμείου των Δημοσιογράφων και ρωτά τον Πρωθυπουργό πόσο ακόμα θα παραμείνει στη θέση του κ. Τσιρόπουλου. Ο Υπουργός κατηγορείται ότι έκλεβε κανονικότατα τον ΕΔΕΑ, ότι δεν πλήρωνε τις εισφορές του, πληρώνοντας σήμερα, ενώ ταυτόχρονα αξιοποιούσε τις διατροφομακητικές παροχές του Ταμείου, κάνοντας σήμερα να χρωστά γύρω στις 30.000 ευρώ σε εισφορές. Ο Αργής Γκρινόπουλος πάντως δήλωσε ότι θα προχωρήσει δικαστικά και θα καταθέσει μήνυση και αγωγή κατά της εφημερίδας των συντακτών. Θα πάμε τώρα στο μέτωπο του καιρού, καθώς μετά την καλοκαιρία των τελευταίων ημερών έχουμε ραγδαία αλλαγή με πτώση της θερμοκρασίας, βροχές και ισχυρούς ανέμους. Στα ορεινά έπεσαν και τα πρώτα χιόνια, ενώ στη Θεσσαλονίκη πλημμύρισαν δρόμοι και έσπασαν κλαδιά δέντρων. Αυτό το χειμωνιάτικο σκηνικό οδηγεί όλο και περισσότερους στο πεδίο θέρμανσης, πόσο μάλλον τώρα που η τιμή του μετά τη μείωση του φόρου κυμαίνεται ελάχιστα πάνω από το 1 ευρώ το Παραλυκή λεωφόρος, Τσιμισκή και Κοινοπόλεως. Έχασε πορτάκι και δεν προβληστική εργασία δεύτερη 15 κλήσεις μόνο για τις πόλεις και άντρες και κάποιες για το πεζέρο. Να τόσο όμως το έξω πέρα και στη Λαμία. Από πού είναι τις φωτογραφίες που λέτε. Οι επιδείνες του καιρού με πτώσεις της θερμοκρασίας, βροχές, καταιγίδες και δυνατούς ανέμους ήταν σήμερα αισθητήσεις σχεδόν ολόκληρη τη χώρα. Έτσι, πολλοί καταναλωτές έφτασαν να προβληθούν πετρέλαιο δόνηση. Φέτος, λόγω της μείωσης του ειδικού φόρου κατανάλωσης, αλλά και της πτώσης των δεκανημών, είναι αρκετά φθηνότερα. Με την τιμή του, να κυμαίνεται μόλις πάνω από το 1 πετρέλαιο. Η τιμή σαφώς είναι καλύτερη στην πέρσι, ο κόσμος παραπετρύνεται.